μη μου τα πρίζεις. Δεν πρόκειται να κάνω ό,τι κι αν μου ζητήσεις. Μα να μη μου λες τι να κάνω. Μα να μη μου λες τι να κάνω. Μα να μη μου λες τι να κάνω. Τι γίνεται εδώ, μπαίνει η Ελληνίδα μάνα τώρα στο ρυθμό. Θα κάνεις ρε μαλάκα τώρα ό,τι κι αν σου πω. Κι αν έχεις κάποιο θέμα θα σου πάσω το λαιμό. Για σένα, τα λέω ρε χοντρέ. Για το καλό σου πάντα και για να είσαι κομπλέ. Όμως αν δεν θέλεις εσύ δεν θέλω ούτε εγώ. Ζακέτα να βάλεις ποτέ δεν θα σου ξαναπώ. Αλλά μη με πρίζεις μετά. Μη λες μα μακρύωνα και δεν είμαι καλά. Γιατί αν μου το πεις τότε θα φας καμιά μπουνιά. Δεν θα είσαι μόνο άρρωστος, θα έχεις και μελανιά. Εντάξει συγγνώμη μητέρα. Πάντα έχεις δίκιο, δεν το ξανακάνω. Εντάξει συγγνώμη μητέρα. Πάντα έχεις δίκιο, δεν το ξανακάνω. Και τη ζακέτα μου θα βάλω. Οπότε μου λες εγώ πάντα την βάζω. Εντάξει συγγνώμη μητέρα. Εντάξει συγγνώμη μητέρα. Hey guys, Μάνος εδώ. Αυτό ήταν λοιπόν το καινούριο μου κομμάτι και η προσπάθειά μου να ταχώσω επιτέλους την Ελληνίδα μάνα. Εντάξει, αγνοήστε το αποτέλεσμα στο τέλος. Ήταν μια προσπάθεια. Για τους καινούργιους που δεν κατάλαβαν ακριβώς τι είδαν μόλις τώρα, αυτό το τραγούδι απευθύνεται κυρίως στα άτομα που βλέπουν τα βίντεο μου εδώ και καιρό. Είναι καθαρά κωμικό και αν δεν έχεις καταλάβει και θες να καταλάβεις, μπορείς να δεις τα υπόλοιπα βίντεο με την Ελληνίδα μάνα που έχω κάνει. Τέλος πάντων, ελπίζω πραγματικά να σας άρεσε πάρα πολύ. Και άμα σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα comment κάτω να μου πείτε τη γνώμη σας. Όχι, θα το πατήσεις το like για να πάρει φωτιά. Το like να πάρει φωτιά. Να κάνετε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι μου αν θέλετε να με βοηθήσετε να συνεχίσω τα βίντεο και τραγούδια αλλά και γενικότερα τα βίντεο που κάνω. Και φυσικά για να με υποστηρίξετε ακόμη περισσότερο να το κάνετε ένα share, να το δείξετε στους φίλους σας κτλ. Και ευχαριστώ πολύ σε όσους το κάνουν. Τέλος πάντων, να έχετε μια όμορφη μέρα, να χαμογελάτε και να ακούτε το τραγούδι και να το κάνετε και share. Γεια, γεια! Μα να μη μου λες τι να κάνω. Πάω να τρελαθώ και δεν αντέχω άλλο.